Λοιπόν, νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε με αυτή την ενότητα, να δούμε λίγο την παρουσίαση. Τη βλέπω εδώ στο λάπτοπ, αλλά να τη δούμε και το κοινό. Πρόκειται να σας κάνω, εγώ αλλάξαμε λίγο την εισαγωγή. Μου είπε η Λιάννα, μίλα εσύ πρώτη. Οπότε, αφού μου το ζήτησε... Συγγνώμη, έπαιζε και το... Ωραία. Λοιπόν, ωραία, είμαστε έτοιμοι. Εντάξει, είχαμε έτσι πολλά συναισθήματα στις προηγούμενες ενότητες. Οπότε νομίζω τώρα θα πάμε λίγο να δώσουμε χαρά. Χαρά γιατί θα μιλήσουμε για παιδάκια, για εκπαιδευτική εκστρατεία. Είναι μια δράση που πραγματικά την έχω μέσα στην καρδιά μου. Σε όσα χρόνια είμαι στο Σύλλογο είναι το ό,τι πιο όμορφο έχω κάνει με όλους αυτούς τους ανθρώπους δίπλα μας. Και πάμε να δούμε λοιπόν τι είναι αυτό, τι είναι αυτή η εκπαιδευτική εκστρατεία οικιστικής σύνοσης. Πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιδέα. Το 2023, αρχές του χρόνου κάπου εκεί, σκεφτόμασταν και συζητάγαμε οι μεγάλοι ασθενείς με τους γονείς εδώ που έχουμε. Βρε παιδιά, εμείς όταν ήμασταν μικρά παιδάκια, δεν υπήρχαν βιβλία, ήταν λίγα δύσκολα τα πράγματα. Δεν ξέραμε όλα αυτά τα φάρμακα που κάνουμε, γιατί πρέπει να τα κάνουμε. Οπότε, μήπως τώρα ήρθε ο καιρός να μεταδώσουμε αυτή τη γνώση που έχουμε οι μεγάλοι ασθενείς στα μικρά τα παιδάκια που είναι σήμερα ασθενείς. Όλα αυτά που έχουμε καταλάβει, τι θα θέλαμε να πούμε. Αν βλέπαμε τον μικρό μας εαυτό μπροστά, εμείς οι μεγάλοι ασθενείς, τι θα θέλαμε να του πούμε για να τον βοηθήσουμε να καταλάβει πώς να αποδεχτεί αυτή τη νόσο. Και έτσι φτιάξαμε ένα βιβλίο. Είχαμε την τεράστια χαρά να ξαναβρω τη Λιάννα και τον Μάνο, τον Κρόκο και τη Λιάννη Δενεζάκη. Τους προτείναμε να συνεργαστούμε για να φτιάξουμε ένα βιβλίο για τα παιδάκια με κιστική νόση. Δηλαδή, ξεκίνησε η πρώτη έκδοση, ένα βιβλίο που θα εξηγούμε στα παιδάκια τι είναι η κιστική νόση, γιατί πρέπει να κάνεις όλα αυτά τα φάρμακα, που βαριέσαι κάθε μέρα, που δεν καταλαβαίνεις τι είναι όλα αυτά. Και ήταν ένα βιβλίο για την αυτοδιαχείριση της νόσου, για την αποδοχή της νόσου. Και έτσι φτιάξαμε το πρώτο αυτό βιβλίο. Εδώ βλέπετε, το μοιράσαμε σε όλα τα κέντρα κιστικής σύνοσης, στα παιδιατρικά, στους ενήλικες και χαρήκαν όλοι τόσο πολύ. Παίρναμε πολύ θετικά σχόλια 1-2 χρόνια μετά από τους γιατρούς μας. Η κυρία Πετροχίλου εδώ να πω ότι στάθηκε στο πρώτο βιβλίο, ξενυχτούσε μαζί μας με τη Λιάννα, την Κωνσταντίνα, όλη την ομάδα που είχαμε τότε, την Κατσίνη, την Ειρήνη που ήταν πριν, για να μας βοηθήσει να είναι όλα επιστημονικά σωστά τα δεδομένα και όλοι οι γιατροί μας από τα κέντρα μας το είδαν το βιβλίο για να μας βοηθήσουν να είναι σωστό σαν πρώτη προσέγγιση. Και αυτό το βιβλίο λοιπόν είχε μεγάλη αποδοχή. Κάναμε μια εκδήλωση το 24 πέρυσι στο Φεστιβάλ Βιβλίου για να το παρουσιάσουμε. Εδώ βλέπετε τη φωτογραφία από την εκδήλωση. Και εκείνη τη μέρα έγινε κάτι μαγευτικό. Μαζεύτηκαν πολλά παιδάκια, χορεύαμε, τραγουδάγαμε, μιλάγαμε για την κιστική νόση, κάναμε μπουρμπουλήθρες, φυσάγαμε. Και καταλάβαμε ότι αυτό λοιπόν, γιατί τώρα πρέπει να το επεκτείνουμε. Το βιβλίο αυτό ξεπέρασε τα όρια της νόσου. Οπότε αποφασίσαμε και είπαμε να φτιάξουμε μια δεύτερη έκδοση για αυτό το βιβλίο, η οποία θα ξεφύγει από τα όρια της νόσου και θα απευθύνεται σε όλα τα παιδάκια του κόσμου. Τι θέλαμε λοιπόν να περάσουμε. Φτιάξαμε αυτή την εκστρατεία, εκπαιδευτική εκστρατεία. Εδώ βλέπετε και τις αιγίδες που έχει την Παιδοπνευμονολογική Εταιρεία, την Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία και τον Ελληνικό Οργανισμό Μεταμοσχεύσεων. Η εκστρατεία αυτή έχει τον πλατινένιο χορηγό τη Vertex που από την πρώτη στιγμή και από το πρώτο μας βιβλίο μας είχε στηρίξει και χάρη σε αυτό το χορηγό καταφέραμε και κάναμε όλη αυτή τη δράση. Και τους υποστηρικτές μας, την Ελληνοαμερικανική Ένωση, Specialty Therapeutics και Princer που μας στήριξαν ώστε να κάνουμε όλο αυτό το μεγάλο δράση που έχουμε σχεδιάσει. Και καταρχάς, τι στόχο έχει αυτό το βιβλίο. Φτιάξαμε μια δεύτερη ανανεωμένη έκδοση που έχουμε μοιράσει και σε όλους και θα ξεκινήσουμε να μοιράζουμε, η οποία ουσιαστικά τι θέλουμε να πετύχουμε. Να δώσουμε το μήνυμα με αφορμή την κιστική νόση, όχι μόνο να ενημερώσουμε τα παιδάκια για την κιστική νόση, αλλά να τους εμπνεύσουμε με αφορμή την κιστική νόση, να κατανοήσουν ότι για κάθε δυσκολία που θα έρχονται αντιμέτωποι μέσα στη ζωή, γιατί δυσκολίες υπάρχουν παντού σε όλους, ασχέτως από την κιστική νόση, έχουν μέσα τους κρυφές ικανότητες που πρέπει να τις ανακαλύψουν για να την αντιμετωπίσουν αυτή τη δυσκολία. Έχουν φαντασία, δύναμη και ψυχή για να τα αντιμετωπίσουν όλα. Οπότε, ποια είναι τα εργαλεία λοιπόν αυτής της εκστρατείας που έχουμε φτιάξει? Είναι αυτό εδώ το βιβλίο. Βλέπετε η δεύτερη έκδοση ανανεωμένη που περιέχει. Είναι ένα διαδραστικό βιβλίο, δεν είναι ένα απλό βιβλίο που απλά περιγράφεται, είναι και κιστική νόση κτλ. Ένα διαδραστικό βιβλίο που το παιδί καλείται να συμμετέχει σε αυτό τη δράση. Και εδώ βλέπετε, φτιάξαμε χθες μόλις
Ανέβηκε το site της εκπαιδευτικής εκστρατείας. Περιέχει μέσα πάρα πολλά πράγματα. Έχει έναν εκπαιδευτικό οδηγό, ο οποίος θα ανέβει νομίζω αύριο μεθαύριο. Είμαστε στην πολύ αρχή ακόμα. Έχει μέσα δραστηριότητες για τα παιδιά, για τους εκπαιδευτικούς. Και έχει τον εκπαιδευτικό οδηγό που σας είπα εδώ για τα παιδάκια. Είναι υλικό για την 3η, 4η, 5η και 6η δημοτικό, απευθύνεται στα δημοτικά σχολεία. Και θα ξεκινήσουμε λοιπόν πιλωτικά το Δεκέμβρη τις δράσεις με αυτά τα υλικά. Θα κάνουμε παρουσιάσεις διδραστικές σε σχολεία δημοτικού, πρώτα στην Αθήνα και σε άλλες περιοχές, που θα έχουν θεατρικό παιχνίδι, τραγούδια, quiz κτλ. Και θα κάνουμε και διαδικτυακά σε πρώτη φάση σεμινάρια για εκπαιδευτικούς που θα τις επιμορφώσουμε πώς θα χρησιμοποιούν αυτό το εργαλείο μέσα στην τάξη και πώς θα το εφαρμόζουν, και στη συνέχεια και διάφορες άλλες δράσεις. Να πω τώρα ότι όλη αυτή η δουλειά δεν έχει γίνει από ένα άτομο ή από δύο. Έχει γίνει από μια τεράστια ομάδα ανθρώπων. Καταρχάς, να πω στην Κωνσταντίνα Τηγιαννάκη, την αντιπρόεδρο του συλλόγου μας, ένα τεράστιο ευχαριστώ, γιατί είναι θελόντρια κι αυτή. Στη Τρισέβγαινη και στον Αργύρι, τα παιδιά της Κωνσταντίνας που είναι οι πρώτοι δοκιμαστές, είναι οι πρώτοι μυστικοί πράκτορες που δοκίμασαν το βιβλίο, μας είπαν τι να αλλάξουμε, τι να διορθώσουμε, τι δεν τους άρεσε. Να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στη Λιάννα τη Δενεζάκη, που είναι συγγραφέας και εικονογράφος του βιβλίου. Θα σας πει μετά για το βιβλίο, θα σας εξηγήσει αναλυτικά. Η Λιάννα, νιώθουμε ευλογημένοι που έχει έρθει στη ζωή μας, γιατί η Λιάννα είναι η καρδιά και η ψυχή αυτής της εκστρατείας. Έχει δώσει την αγάπη της για να γίνει όλο αυτό πραγματικότητα και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και στο Μάνο τον Κρόκο να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ, γιατί η ψηφιοποίηση όλου αυτού του υλικού δεν είναι εύκολη υπόθεση. Το να βγει σωστά όλο αυτό στον αέρα και να έχει κάνει πολύ υπομονή μαζί μας. Όλο στέλνουμε διορθώσεις, κάτι δεν μας αρέσει, μια τελεία. Σε έχουμε τρελάνει, Μάνο, αλλά είμαστε τελειομανείς. Τα θέλουμε όλα στην εντέλεια. Τη Ζωή την Κρόκου, που δεν μπόρεσε να είναι, δυστυχώς, επειδή άρχισα με πάρα πολύ, είχε υποχρέωση η γυναίκα και δεν μπορούσε να μείνει στο πάνελ μας. Οπότε, γιατί είναι πολύ σημαντική η τεκμηρίωση από έναν παιδαγωγό αυτού του υλικού. Δεν μπορούμε να γράψουμε έτσι. Πρέπει να ελεγχθεί όλο αυτό. Και ήταν πλάι μας. Τις εταιρείες που μας δώσαν τις αιγίδες που είπα και πριν, τους ιατρούς μας, γιατί μας κάνουν την επιστημονική επιμέλεια, τα κέντρα οικιστικής ένωσης των παιδών, Σισμανόγλιο, Παπα-Νικολάου, Ιπποκράτη, Παπαγεωργίου, τα ιατρεία μας στο Παγνί, στη Λάρισα, στην Πάτρα και το Εθνικό Κέντρο Μεταμόσχευσης Πνευμόνων. Και βλέπετε από κάτω και τα άλλα ονόματα όλους αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά σταθήκαν σε όλη αυτή την προσπάθεια για όλα αυτά. Ουσιαστικά αυτό το αποτέλεσμα που θα δείτε όταν θα μπείτε και στο site, στο secretmission.cysticfibrosis.gr, έχει γίνει με αγάπη, με ομαδική δουλειά και με αφοσίωση για να βγει ένα υλικό που θα βοηθήσει κάθε παιδί να αντιμετωπίσει κάθε δυσκολία στη ζωή. Νομίζω πολλά είπα. Η συνέχεια λοιπόν στις τάξεις. Αναμένουμε τώρα να κανονίσουμε όλες αυτές τις δράσεις. Σας ευχαριστώ πολύ και νομίζω να ακούσουμε τώρα τη Λιάννα με πολύ αγάπη. Ευχαριστώ. Με μια βαθιά ανάσα για όλα όσα ακούστηκαν από το πρωί σε αυτό το χώρο και μια ακόμη μεγαλύτερη για τη συγκίνηση που νιώθω που παρουσιάζουμε αυτό το μεγάλο εγχείρημα σήμερα, που οραματίστηκε και ονειρεύτηκε πρώτη η Άννα Ισπίνου, και αυτό το εγχείρημα και αυτό το όραμα μεγάλωσε και φροντίστηκε με αυτό το εμείς που όλοι αναφέρανε πιο πριν, που έρχεται κόντρα σε εκείνο το διαβρωτικό εγώ, με εκείνο το σπουδαίο μαζί. Η δική μου γνωριμία με την κυστική ίνωση δεν έγινε μέσα από κάποιο βιβλίο, ούτε μέσα από κάποια έρευνα. Έγινε γνωρίζοντας πριν από πολλά χρόνια δύο αδέρφια, το Γιάννη και την Άννα. Ενώ ήξερα από την αρχή τη δυσκολία με την οποία είχαν να αντιμετωπίσουν στην καθημερινότητά τους, όπως είπε και η μαμά του Αλέξη πριν, αυτή η δυσκολία δεν όριζε σε καμία στιγμή την ταυτότητά τους. Δεν μπόρεσε ούτε για ένα λεπτό να κρύψει αυτό το φως που βγάζανε σε όποιο χώρο βρισκόντουσαν. Αυτή τη γενεοδορία, το χιούμορ, αυτό το φως που εξέπεμπαν παντού. Το πόσο με επηρέασε αυτή η γνωριμία
δεν το είχα καταλάβει ούτε τότε, ούτε χρόνια αργότερα, όταν ο Πανελλήνιος Σύλλογος Κιστικής Σύνοσης και η Άννα Ισπίνου με εμπιστεύτηκαν τη συγγραφή του πρώτου βιβλίου. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το κατάλαβα πριν από λίγες μέρες, όταν βρεθήκαμε στο στούντιο για ένα podcast με θέμα την κιστική ίνωση, η Κωνσταντίνα Γιαννάκη, η Άννα Ισπίνου και εγώ, και η Γεωργία Φουντουλάκη, των Small Educational Paradises, με ρώτησε πώς γνώρισα πρώτη φορά την ασθένεια. Και τότε συνειδητοποίησα ότι ο τρόπος που προσέγγισα το βιβλίο ήταν τελείως βιωματικός και σχετιζόταν με την Άννα και το Γιάννη. Γιατί ήταν ξεκάθαρο ότι καμία διάγνωση και κανένα σύμπτωμα δεν μπορεί να σβήσει την αλήθεια μας και να σταθεί ανάμεσα σε εμάς και τα όνειρά μας. Κάτι έχω κάνει εδώ. Με δεδομένο λοιπόν ότι ο τόπος που γεννιόμαστε, η οικογένεια που θα βρεθούμε, η κοινωνική μας τάξη, είναι πράγματα τυχαία και κάποια από αυτά μπορούν να αλλάξουν και από τη μια στιγμή στην άλλη. Άρα πολύ εύκολα ο ένας μπορεί να μπει στη θέση του άλλου. Με αυτό το σκεπτικό, ξεκινώντας από την αρχή, προσπάθησα να σκεφτώ αν εγώ ήμουν παιδί με κιστική ίνωση και ήξερα την Άννα και το Γιάννη όταν ήταν παιδιά, πώς θα θέλαμε να είναι ένα βιβλίο που θα μας προσέγγιζε. Και ναι, θα θέλαμε να έχει αλήθεια, αλλά νομίζω ότι δεν θα θέλαμε να μας βάλει στο ρόλο του παθητικού αναγνώστη με κανένα συγγραφέα που να έρχεται και να μας λέει τι πρέπει και τι δεν πρέπει να κάνουμε. Θα θέλαμε να το ανακαλύψουμε μόνοι μας. Οπότε η ιδέα της διάδρασης και της μυστικής αποστολής και της μετατροπής των παιδιών σε μυστικούς πράκτορες ήταν πια μονόδρομος. Γιατί τα παιδιά πρέπει μόνα τους να αποφασίζουν ποια είναι εκείνα τα όχι που τα εμποδίζουν στην καθημερινότητά τους και ποια πρέπει να παραμείνουν όχι. Και κάποια άλλα που να επαναξεταστούν κάτω από το πρίσμα του γιατί όχι και ενδεχομένως να γίνουν εκείνα τα ναι που μας οδηγούν στη φροντίδα του εαυτού μας και σε μια καλύτερη ζωή. Και έτσι γεννήθηκε η Χλόη. Ένα κορίτσι πεισματάρικο, με πολύ χιούμορ, με πολύ δύναμη όμως και τσαγανό, το οποίο έλεγε όχι σε κάθε τι που θα της έκανε καλό. Και μαζί της ο Κύρη, που το όνομά του το δανείστηκε από το δέντρο Κύρη, που είναι το δέντρο που παράγει το περισσότερο οξυγόνο στον πλανήτη, που γίνεται ο οδηγός της αποστολής, αυτός που όπως γίνεται και στις ψυχοθεραπείες, είναι που σιγά σιγά σε βάζει στη διαδικασία να βρεις μόνος σου τι είναι αυτό που έχεις ανάγκη. Και τότε αυθόρμητα βγήκε και αυτός ο κανόνας, αυτό το 2 φ και 1 α, που δίνει την απεριόριστη ανάσα, που στο πρώτο βιβλίο, που ήταν προορισμένο να μείνει μέσα στην κοινότητα της κιστικής σύνοσης, σήμαινε φάρμακα και φυσιοθεραπεία και άσκηση. Όμως, μια τέτοια φόρμουλα χρειάζεται και ο καθένας από εμάς, όταν κουβαλάμε μια δυσκολία ορατή ή αόρατη. Κάθε παιδί έχει ανάγκη μια φόρμουλα για να την αντιμετωπίσει. Και έτσι αυτή πια μετασχηματίστηκε. Και έγινε φαντασία και φροντίδα για τον εαυτό μας και άσκηση που μας δίνει την απεριόριστη ανάσα. Αυτή την ανάσα που δεν είναι μόνο ένας ιατρικός όρος, αλλά ένας τρόπος για να ζεις. Και έτσι τα ίδια πράγματα που βοηθούσαν τη Χλόη, τώρα πια πήρανε μια άλλη μορφή στο δεύτερο βιβλίο. Και φάνηκε μια δεύτερη αλήθεια που ξεπερνούσε το πρώτο βιβλίο και που μας έδειχνε ότι η ιστορία δεν είχε τελειώσει εκεί και είχε κάτι ακόμα πιο μεγάλο που έπρεπε να υποθεί. Ότι κάθε παιδί χρειάζεται ένα εργαλείο για να τα βγάλει πέρα. Τη δύναμη να ρωτά τον εαυτό του και να παίρνει σαν κρυφή ικανότητα πια και όχι μόνο σαν κιστική ίνωση που ήταν τα αρχικά της μυστικής αποστολής στην αρχή, την κριτική σκέψη να αμφισβητεί και να προχωρά. Είναι ικανότητες που κάθε άνθρωπος κουβαλά μέσα μας, οι κρυφές ικανότητες που μας βοηθούν να εμπιστευτούμε τον ίδιο μας τον εαυτό τελικά, που ξέρει τι είναι αυτό που έχουμε ανάγκη. Και εδώ με τον Κύρη και τη Χλόη επιχειρήσαμε κάτι απλό. Να βγάλουμε τα παιδιά από το ρόλο του παθητικού αναγνώστη και να τα κάνουμε συμμετέχοντες, συνεργάτες, συνοδοιπόρους σε μια αποστολή που κάθε εμπόδιο γίνεται αφορμή για να ανακαλύψουν μια ακόμα κρυφή ικανότητά τους.
Και με την εκπαιδευτική εκστρατεία προχωράμε ένα βήμα πιο πέρα. Και αυτή η ατομική ανακάλυψη γίνεται πια συλλογική μάθηση. Και ίσως παρατηρήσατε πως στη διαφάνεια δεν είναι γραμμένη στα ελληνικά, γράφει CF Educational Initiative. Γιατί φιλοδοξούμε όλο αυτό να φτάσει και πέρα από την Ελλάδα, να ανοιχτεί παντού. Και όπως χαρακτηριστικά λέμε και στο Σύλλογο να το μάθει όλη η γη. Και όμως από την άλλη η πρόκληση του να πάει στα σχολεία είναι μεγάλη. Γιατί πώς μιλάς για μια τόσο σοβαρή πάθηση χωρίς να την εξειδανικεύσεις, χωρίς να κάνεις τα παιδιά να τη ζηλέψουν για να ταυτιστούν με τη δυσκολία και να ξεχωρίσουν μέσα από αυτήν, αλλά και πώς λες την αλήθεια της χωρίς να τη μετατρέψεις σε βάρος. Και η απάντηση ήρθε μέσα από 3 άξονες. Την αλήθεια, τη φαντασία και εκείνο το σπουδαίο μαζί που χαρακτηρίζει όλο το Σύλλογο. Και σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω με όλη τη δύναμη της ψυχής μου το Σύλλογο που μου εμπιστεύτηκε αυτό το τεράστιο εγχείρημα και την Άννα της Πίνου την ψυχή αυτού του έργου. Οι ιδέες της, οι παρατηρήσεις της, ο τρόπος που συνεργάζεται, η παντελής έλλειψη εγωισμού που τη διακρίνει είναι τόσο σπάνια όσο και εκείνη. Η παρουσία της υπάρχει σε κάθε σελίδα, σε κάθε λέξη και των 2 βιβλίων και φυσικά σε κάθε δραστηριότητα του εκπαιδευτικού προγράμματος. Είναι εκείνο το μαζί, εκείνο το εμείς που τα κάνει όλα δυνατά. Φυσικά την Κωνσταντίνα Γιαννάκη, την ήρεμη δύναμη του Συλλόγου, εκείνη που όταν με την Άννα χανόμαστε στην τελειομανία και στις παραμικρές λεπτομέρειες, αρκεί ένα βλέμμα της για να μας επαναφέρει στην τάξη. Νομίζω ότι Το όχεις. Επάξια. Δεν θα βαρεθώ να ευχαριστώ την Τρισεύγενη και τον Αργύρη για τη ματιά τους, γιατί αυτοί είναι οι πρώτοι μας, οι μικροί μας επιμελητές, οι οποίοι αν δεν δώσουν το OK δεν βγαίνει τίποτα. Σύντομα το βιβλίο θα είναι έτοιμο και σε διαδραστική ψηφιακή μορφή και μέσα στο Δεκέμβριο, όπως σας είπε και η Άννα, θα ξεκινήσουν οι ενδοσχολικές επιμορφώσεις. Οι ημερίδες και δράσεις με θεατρική εμψύχωση, τραγούδια και αποστολές που θα ζωντανεύουν και θα μετατρέψουν τα παιδιά σε μυστικούς πράκτορες μέσα στην τάξη. Είναι μια πρόκληση για να γίνει κάθε τάξη ένας τόπος όπου κάθε παιδί θα βρει την απεριόριστη ανάσα του. Και με αυτό θέλω να κλείσω. Να ευχαριστήσω τη Ζωή Κρόκου που είχε την παιδαγωγική επιμέλεια του βιβλίου και του εκπαιδευτικού προγράμματος, γιατί χάρη στον ενθουσιασμό, στις γνώσεις και την επιστημονικότητά της, με την οποία αγκάλιασε αυτή την εκστρατεία, ξέρουμε ότι είναι επιστημονικά τεκμηριωμένη, ασφαλής και ουσιαστική για κάθε παιδί. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω όλη την εκπαιδευτική ομάδα για την οποία μίλησε η Άννα, που συνέβαλαν στις αποστολές με μια ιδέα, μια παρατήρηση, μία ή περισσότερες προτάσεις, μικρές ή μεγάλες, μια συζήτηση που μας άνοιξε ένα καινούριο δρόμο. Η Άννα Ισπίνου ανέφερε ήδη αναλυτικά τα ονόματα και γι' αυτό δεν θα τα επαναλάβω. Θέλω όμως να τονίσω πως παρότι το εκπαιδευτικό πρόγραμμα είχαν ένα σταθερό πυρήνα από την αρχή, εμπλουτίστηκαν και φωτίστηκαν και εξελίχθηκαν χάρη σε ανθρώπους που έβαλαν το εγώ στην άκρη και το εμείς σε λειτουργία. Κλείνω με ένα απεριόριστο ευχαριστώ και μια βαθιά ανάσα για όσα έρχονται. Γιατί να ξέρετε δεν θα σταματήσουμε μέχρι η οικιστική ίνωση να γίνει γνωστή σε κάθε σχολείο, σε κάθε τάξη, σε κάθε παιδί στον πλανήτη. Και κυρίως μέχρι αυτή η γνώση να γίνει αφορμή για ένα μάθημα που λείπει από τα σχολεία. Το μάθημα της κατανόησης, της ενσυναίσθησης και της βαθιάς ανθρώπινης σύνδεσης που όλη την ημέρα βιώνουμε εδώ σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο Γιάννης, Λιάνα. Πολύ ωραία. Λιάννα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν στο πρόγραμμα να μιλήσει η κυρία Ζωή Κρόκου, αλλά επειδή είχαμε τόσο μεγάλη καθυστέρηση, η γυναίκα δεν πρόλαβε και έπρεπε να φύγει. Οπότε θα περάσουμε στην Ειρήνη την Παυλίδη, την ψυχολόγο, για να μας μιλήσει λίγο για τη συμμετοχή της στη δημιουργία αυτού του βιβλίου, γιατί ξέρετε, είπαμε, ήμασταν μια μεγάλη ομάδα που συμμετείχαμε όλοι για να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Καλησπέρα και πάλι. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου να σας μιλήσω και εγώ με τη σειρά μου για ένα εγχείρημα που γεννήθηκε με πολύ αγάπη
και πνεύμα συνεργασίας, ένα παιδικό βιβλίο που θα διανεμηθεί δωρεάν, με σκοπό να ενημερώσει, να ευαισθητοποιήσει και να φέρει τα παιδιά πιο κοντά στην κατανόηση της οικιστικής σύνοσης. Είχα την τιμή να συμμετέχω στην επιστημονική ομάδα που στήριξε τη δημιουργία του βιβλίου, προσφέροντας τη ψυχολογική οπτική, ώστε το περιεχόμενο να είναι όχι μόνο ακριβές, αλλά και συναισθηματικά ασφαλές για τα παιδιά. Η οικιστική ίνωση, πέρα από την σωματική της διάσταση, εμπεριέχει και ένα έντονο ψυχολογικό φορτίο, τόσο για το ίδιο το παιδί που νοσεί, όσο και για το οικογενειακό και σχολικό του περιβάλλον. Η παιδική ψυχή χρειάζεται λέξεις και εικόνες για να κατανοήσει αυτό που ζει. Χρειάζεται έναν τρόπο να εκφράσει το φόβο, απορία ή θυμό, χωρίς να αισθανθεί διαφορετική ή απομονωμένη. Αυτό ακριβώς επιδιώκει το βιβλίο, να μιλήσει στα παιδιά με τρόπο τρυφερό, ειλικρινή και ενδυναμωτικό. Να δείξει ότι η ασθένεια δεν ορίζει τον άνθρωπο, ότι ένα παιδί με οικιστική ίνωση μπορεί να ονειρεύεται, να παίζει, να αγαπά, να έχει φίλους όπως όλα τα παιδιά. Από ψυχολογική σκοπιά, το βιβλίο λειτουργεί σαν εργαλείο πρόληψης του στιγματισμού και ταυτόχρονα σαν μέσο συναίσθησης. Όταν ένα παιδί μάθει από μικρό να κατανοεί και να σέβεται τη διαφορετικότητα, μεγαλώνει σε έναν κόσμο πιο ανθρώπινο και συμπεριληπτικό. Και για τα ίδια τα παιδιά που ζουν με την νόσο, η ανάγνωση μιας ιστορίας που τα καταλαβαίνει είναι βαθιά θεραπευτική. Τους δίνει χώρο να αναγνωρίσουν τον εαυτό τους, να νιώσουν περήφανα και να αντιληφθούν ότι δεν είναι μόνα. Η συνεργασία της επιστημονικής ομάδας με τους συγγραφείς και τους εικονογράφους ήταν μια υπέροχη εμπειρία για μένα. Μια συνάντηση επιστήμης και ψυχής. Κάθε σελίδα σχεδιάστηκε με προσοχή, ώστε να συνδυάζει τη γνώση με τη συναισθηματική ασφάλεια. Πιστεύουμε ότι αυτό το βιβλίο μπορεί να φτιάξει και να ανοίξει διάλογο στα σχολεία, να προκαλέσει συζητήσεις μέσα στις οικογένειες και να φέρει λίγο περισσότερο φως στην κατανόηση γύρω από την οικιστική ίνωση. Γιατί η ενημέρωση δεν είναι μόνο γνώση, είναι φροντίδα, είναι πρόληψη και ψυχική ενδυνάμωση. Και όταν ξεκινά από τα παιδιά, έχει τη δύναμη να αλλάξει ολόκληρες γενιές. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Ρένα. Και τώρα να περάσουμε στην τελευταία ομιλία όλου του συνεδρίου, την Καλλιόπη Κουμάκη. Καλλιόπη είναι εκπαιδευτικός, αλλά είναι και η ίδια ασθενής. Και αυτό ήταν μια πολύτιμη εμπειρία που κουβαλάει, γιατί συμμετείχε στην ομάδα εργασίας. Το τρώγαν το φαγητό τους και εγώ μάλλον και που το έτρωγα. Καλησπέρα σας. Είμαι η Κουμάκη Καλλιόπη, ενεργή εκπαιδευτικός πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και άτομο με οικιστική ίνωση. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ για να μοιραστώ λίγα λόγια για τη συμμετοχή μου στο βιβλίο και κυρίως για τη δύναμη που έχει η γνώση όταν φτάνει στα παιδιά, στους εκπαιδευτικούς και στην κοινωνία. Ζώντας με την οικιστική ίνωση και ταυτόχρονα δουλεύοντας μέσα σε μία τάξη, έμαθα πόσο σημαντικό είναι να μιλάμε ανοιχτά. Στην αρχή φοβόμουν. Σκεφτόμουν πώς θα το πάρουν οι μαθητές, οι γονείς, οι συνάδελφοι. Όμως κάθε φορά που αποφάσισα να εξηγήσω στα παιδιά γιατί βήχω ή γιατί κάποιες μέρες χρειάζομαι λίγο περισσότερο χρόνο, έβλεπα στα μάτια τους ενδιαφέρον και όχι ήκτο. Τα παιδιά έχουν μία απίστευτη ικανότητα να αγκαλιάζουν τη διαφορετικότητα όταν τους δίνουμε τα κατάλληλα εργαλεία. Και αυτό ακριβώς κάνει το βιβλίο. Προσφέρει αυτά τα εργαλεία. Το βιβλίο δεν είναι απλώς μια ιστορία για μια ασθένεια. Είναι μια γέφυρα. Γέφυρα ανάμεσα στο φόβο και τη γνώση. Ανάμεσα στη σιωπή και τη συζήτηση. Μέσα από τις σελίδες του, οι μαθητές μαθαίνουν ότι η οικιστική ίνωση δεν είναι μια ταμπέλα, αλλά μια πραγματικότητα που μπορεί να συνυπάρχει με όνειρα, στόχους και ζωή γεμάτη αξία. Δουλεύοντας την πρώτη έκδοσή του στην τάξη, μου δόθηκε η ευκαιρία να δείξω πως η εκπαίδευση δεν είναι μόνο βιβλία, επαναληπτικά, τεστ, εξετάσεις. Είναι μαθήματα ζωής και ενσυναίσθησης. Οι αντιδράσεις των μαθητών και των μαθητριών είναι συγκινητικές. Ακούς ερωτήσεις όπως «Κυρία, πονάς?» ή «Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να βοηθήσουμε?» Εκεί καταλαβαίνεις ότι κάτι πολύ όμορφο έχει συμβεί. Η γνώση έγινε συναίσθημα.
Οι εκπαιδευτικοί, από την άλλη, μου λένε συχνά ότι μετά την ενημέρωση νιώθουν και οι ίδιοι πιο ελεύθεροι, γιατί η ενημέρωση απελευθερώνει. Από την αμηχανία, την άγνοια, τον φόβο, μήπως πούν κάτι λάθος. Όταν η οικιστική ίνωση γίνεται μέρος της εκπαιδευτικής συζήτησης, τότε δεν είναι απλά το πρόβλημα κάποιου άλλου. Είναι μια κοινή προσπάθεια κατανόησης και αποδοχής. Η συμμετοχή μου στο βιβλίο γεννήθηκε από την ανάγκη μου να πω «Είμαι εδώ, υπάρχω και αξίζει να με ακούσετε». Ήθελα τα παιδιά, οι συνάδελφοι, οι γονείς να έχουν στα χέρια τους ένα εργαλείο που μιλά με ειλικρίνεια αλλά και με ελπίδα. Κατά τη διάρκεια της δημιουργίας του ένιωσα ότι κάθε σελίδα ήταν μια μικρή νίκη για όλους εμάς που παλεύουμε καθημερινά, αλλά και για την εκπαίδευση που θέλουμε να είναι συμπεριληπτική και ανθρώπινη. Το μήνυμα που θέλω να κρατήσουν τα παιδιά είναι απλό αλλά βαθύ. Κάθε άνθρωπος έχει τη δική του αναπνοή στη ζωή και όλες οι αναπνοές έχουν αξία. Η διάδοση του βιβλίου στα σχολεία, στις βιβλιοθήκες, στα εκπαιδευτικά προγράμματα είναι για μένα μία επένδυση στη συνειδητότητα της επόμενης γενιάς. Μιας γενιάς που δεν φοβάται τη διαφορετικότητα, αλλά τη βλέπει ως κομμάτι της ανθρώπινης εμπειρίας. Η οικιστική ίνωση είναι ένα ταξίδι με προκλήσεις, αλλά και με πολλές στιγμές δύναμης. Το βιβλίο, οι δράσεις, οι ενημερώσεις, όλα αυτά είναι τρόποι να δώσουμε φωνή εκεί που παλιά υπήρχε σιωπή. Και κάθε φορά που ένα παιδί ρωτάει «Τι είναι η οικιστική ίνωση, κυρία?» και ακούει μια αληθινή απάντηση, έχουμε κάνει ένα βήμα μπροστά. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπράβο, Καλλιόπη. Είδατε, οι ασθενείς με οικιστική ίνωση συμμετέχουμε παντού. Και δάσκαλοι. Και είδαμε το παιδάκι με το καραγκιόζι, οι τέχνες, με τις καλλιτέχνες. Είμαστε μέσα σε όλα τελικά. Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να το κλείσουμε το συνέδριο. Μπορεί να έχουμε κλείσει και το 10ωρο, δεν ξέρω. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ καταρχάς στους χορηγούς, την Vertex Pharmaceuticals, που είναι ο πλατινιένιος χορηγός του σημερινού μας συνεδρίου, τους υποστηρικτές μας, τη Specialty Therapeutics, τη Prinserv, Oxygenium, Μικρέλ, Πάρ και Ask Pharma. Ξέρετε, χωρίς τους υποστηρικτές δεν μπορούμε να κάνουμε δράση, οπότε είναι πολύ σημαντική η προσφορά τους. Δίνουμε ραντεβού του χρόνου, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για του χρόνου. Καλά Χριστούγεννα να έχουμε όλοι. Και θα κλείσουμε με το βίντεο του χορηγού μας Vertex και θα σας δούμε πάλι του χρόνου. Να είστε όλοι καλά. I had a choice to go into academics and become a professor or go into biotech industry. When I told my professor that I was going to go into biotech, he said I would be like a flower without water. And I think he thought that the science wasn't as innovative and as challenging. But I found the opposite to be true. So much of biotech is trying to do what hasn't been done before. For the last 20 years, I've been focused on finding medicines that treat the underlying cause of cystic fibrosis. We feel tremendous urgency to try and bring medicines to patients. In order to do that, we invest at risk in all the different steps that might be needed so that if the medicine proves valuable, we can bring it to patients as soon as possible. I've worked with Fred for 20 years. I am a medicinal chemist, whereas Fred is a biologist. Fred is an incredible scientist. He's probably one of the best scientists I've known. We're utilizing all the learnings from the CF program and applying those learnings to additional diseases such as sickle cell disease, beta thalassemia, type 1 diabetes, and more particularly here in San Diego, our pain program. There were two very important learnings in the CF program that we are applying into other diseases. The first one is to understand the root cause of the disease, and the second one is to utilize human cells to be able to evaluate the pharmacology of our compounds. And now our work means that we could be in a position where we actually transform two different disease areas. So being able to do it in one area is already pretty incredible. Having the opportunity to do it in two is really unheard of. But this is the dream and the ambition. I'm a CF dad. I am the proud mother. I am a 37-year-old male. My two daughters. I'm 25 years old. Our youngest, Wyatt, 22 years old. I am 44 years old living with cystic fibrosis.
Fibrosis is a genetic disease. It's a disease that largely impacts the lungs. When CF's bad, it's like you're breathing through a straw. I guess it felt like climbing up a slide. But it's also disease of the liver, of the gut. Doctors were always like, you really shouldn't play hockey. It's actually a systemic disease where this particular protein called the CFTR protein is malfunctioning. The median life when I was born was under 30. Early 20s, 18. 17. 16 to 18 years old. Back in 2004, the scientific community thought we were crazy when we wanted to correct a mutant protein with a small molecule. You know, the whole concept, like, that seems like fantasy. We had some clues from nature itself. Into work at Vertex every day with that one mission, which is to make the impossible possible. Because by thinking about the world from that perspective, you have brought us back our possibles. Wow. Today, more than 90% of patients now have a medicine that can treat the underlying cause of their disease. And you could say, our work is done. Our work is not done. And we're not stopping until we get to 100% of our patients. Because you are committed to the 10%, me and the other people in the 10% like me are able to feel hopeful.